mountain, boil every stream, follow every river. Ξέχασα τα λόγια. Άλπας. Σαν κρυσφύγετο μου κάνει ρε Θεόδωρε. What the actual fuck. Λοιπόν, έχω ακούσει για τη διαδρομή που θα με πας, τα καλύτερα. Αλλά από δεν, μένα ή από άλλο. Από σένα, δεν την έχω δει νομίζω ποτέ. Έχω πάει στις περιοχές του Κύχου γενικότερα, αλλά τη συγκεκριμένη νομίζω δεν την έχω κάνει. Είναι μέσα στις top διαδρομές της Κύπρου. Νομίζω, για μένα τουλάχιστον, νομίζω είναι μέσα στις top της Κύπρου. Μάλιστα. Παρόμοια με εκείνη του Ρόδους, με τα Mines. Ναι, πολύ ωραία διαδρομή, να το δώσουμε. Ναι. Αλλά νομίζω δεν είναι τόσο ωραία όσο okay. Είναι. Okay. Είναι μεγαλύτερη όμως. Εντάξει, εγώ ήρθα να περάσω καλά γενικά σήμερα. Πάντα. Θα δούμε πώς θα πάει. Εδώ πρέπει να προσθέσουμε ότι αυτό το βίντεο είναι sponsored από τον ξάδελφο. Οι καλύτερες πανακόπιτες, σιρόπιτες και μπουγάτσες στην αγορά. Ο λόγος που σταματήσαμε στο φούρνο ποιος είναι? Δεν σε βλέπω να βγαίνεις έξω να πίνεις ψωμάκι, οπότε τι παίζει? Όπως συμβαίνει πάντα μέσα σε μια διαδρομή με ένα Land Rover, και γι' αυτό και θα πάρει 3 ώρες η διαδρομή, κάθε περίπου μισή ώρα πρέπει να σταματάμε γιατί συμβαίνει. Αυτό εδώ όπως βλέπετε, εντάξει, έχει κατεβεί λίγο η θερμοκρασία τώρα, αλλά έτσι της αρέσει να ανεβαίνει λίγο πάνω, του αρέσει να είναι ζεστό αυτοκίνητο, δεν είναι κρύο αυτοκίνητο, δεν είναι κρύο κόλλο αυτοκίνητο. Toyota. Κάτι μου λέει για το σασί, για πες για το σασί του Discovery. Την περασμένη εβδομάδα χτυπήσαμε το Discovery από κάτω και ο σκελετός από το χτύπημα έχει βουλώσει. Και σύγκρινα το πάχος του σκελετού του Land Rover και του Land Cruiser σήμερα το πρωί. Το Land Rover είναι πολύ πιο μεγάλος ο σκελετός. Δηλαδή του Land Rover είναι τόσος και του Land Cruiser είναι τόσος. Αλλά χτυπάς το σκελετό του Land Rover και είναι σαν τον τενεκέτη της Coca-Cola σας πάντα. Χτυπάς το σασί του Land Cruiser και πονάς το δάχτυλό σου. Και εξηγούσα του Chris ότι ο λόγος που τα Land Rover είναι τόσο, δηλαδή φτιαγμένα σε budget τέλος πάντων και τόσο τσίπικα με λέγαμε, και ο λόγος του ότι είναι αλουμίνια και τα Defender και τα Discovery δεν είναι επειδή οι Άγγλοι ήταν μπροστά στην τεχνολογία. Ήταν επειδή μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο τους είχε μείνει αλουμίνιο από τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο που φτιάχναν τα αεροπλάνα και δεν είχαν σίδερα να φτιάξουν αυτοκίνητα. Και γι' αυτό τον λόγο χρησιμοποίησαν αλουμίνιο γιατί ήταν το μόνο σίδερο που είχαν να χρησιμοποιήσουν. Όχι επειδή ήταν μπροστά στη τεχνολογία. Και τώρα ξέρεις. Εδώ βλέπετε το Scania να ανεβαίνει το Τρόδος με 7 τόνους φορτίο πίσω. Κάνουμε και... Μας περνάνε τα BMW και μας καυλοδείχνουνε. Αλλά κατά τα άλλα πάμε καλά. Σε κάνα τετράμινο, άντε 5 μήνες έχουμε φτάσει. Έχω δηλώσει στον Chris ότι το Land Rover είναι σαν μία γάτα, έχει 7 ζωές. Ναι. Κάθε φορά που έρχεται Τρόδος το καλοκαίρι χάνει και μία. Μέχρι τώρα ήρθα 4. Μας έχουν μείνει 3. Για να χτυμίσεις το Land Cruiser. Τι να χτυμίσω ρε μαλάκα. Δεν ξέρω τι θα γίνει με το πράγμα. Πάμε πάλι. Build up to it. 2 hours later. Εντάξει, έχει κόσμο. Πρώτα όμως δεν είπαμε το πιο σπουδαίο από όλα. Ποιο? Ότι είμαστε μέσα σε Land Rover και φτάσαμε στο... Φτάσαμε στο τζελεφό, ναι. Με λίγα προβλήματα ομολογουμένως, αλλά εντάξει. Μία στάση. Αρκετά αργότερα. Έπρεπε να κάνουμε παραπάνω από μία, η αλήθεια. Θα βγούμε λίγο να ξεπιαστούμε και να σας δείξουμε και λίγο τη φύση μας εδώ στην Κύπρο. Που προφανώς την ξέρετε όσοι είστε από εδώ, αλλά όσοι δεν είστε από εδώ και βλέπετε από Ελλάδα ή από εξωτερικό, θα σας δείξουμε και ένα ενετικό γεφύρι. Why not? Θα το βγάλω ένα πλανάκι από εδώ από κάτω εγώ. Αλλά γλιστράει πολύ, είχα σκοτωθεί μια φορά εδώ, το θυμάμαι. Όχι, σοβαρά μιλάω. Όντως είχα σκοτωθεί. Μετά αναστήθηκα.
Να το δω. Το βλέπετε τι όμορφο που είναι. Σκέτη ζωγραφιά. Και ψαράκες. Τι έχει? Ψαράκες. Έχει και ψαράκια, ναι. Εντάξει, δεν κάνω για μια μεζέ, αλλά... Καύρος. Εδώ το χειμώνα μπορείς να κολυμπήσεις άνετα, εν τω μεταξύ. Τώρα, εντάξει, δεν είναι αρκετά βαθύ. Και είχε κάτι μονοπάτια πάνε μέσα στο άλλο το... του Ρουδιά, όπως το ξέρει. Το έχετε δει σε άλλο βίντεο που έχουμε κάνει εγώ με τον Γιάννη. Αλλά ναι, ωραία φάση γενικά. Ο κύριος λόγος που κάναμε αυτό το τέτοιο είναι για να κρυώσει το Land Rover. Και να ξεκουραστεί και ο κόλλος του. Όχι τίποτα, να ξεκουραστεί ο κόλλος με πιαστεί στην καρέκλα του. Του Land Rover. Προαναφερομένου Land Rover. Οπότε ναι, μια χαρά. Θυμάσαι τι έγινε σε αυτό το ποταμάκι πριν 5-6 μήνες? Ναι. Να το βάλουμε στον κόσμο να το ξαναδεί. Καλοκαιράκι. Για πες. Η διαδρομή είναι αυτή μπλε. Ναι. Εμείς τώρα είμαστε εδώ. Ναι. Άμα πάμε ευθεία, πάμε προς Ρουδιά. Ναι, προς την Πέρα Βάσα βασικά. Στο Ρουδιά πας δεξιά, ανεβαίνεις πάνω. Mm-hmm. Και μετά... Από το Ρουδιά θα πάμε δεξιά. Ναι. Okay. Μετά παίρνεις μια άλλη διαδρομή και μπαίνεις στο μπλε. Αλλά okay. Πέρσι που είχα πάρει αυτή τη διαδρομή, είχε μπάρα σαν αυτή που είχε... Μάλιστα. Αν έχει μπάρα, θα πρέπει να ξαναβρούμε τη διαδρομή που βρήκα πέρσι που πήγα από γύρω. Okay. Θα τα καταφέρουμε σίγουρα, αλλά μπορεί να πάρει λίγη ώρα. Alright. 2 hours later. Αριστερά πάνω. Όχι από την... Όχι από την Πυρική, στη μέση εκεί. Ναι. Okay. Να. Για πάμε να δούμε. Για πάμε να δούμε. Αλλά κάτι μου λέει ότι δεν θα πετύχει, γιατί και πέρσι κάτι τέτοιο έκανα. Πάμε να δούμε, ρε φίλε, δεν ξέρω. Αυτό είναι adventure όμως. Αυτό το πράγμα εγώ το φοβάμαι να ξέρεις. Unknown. Εντάξει ρε, δεν είναι και τόσο τρελό. Είναι λίγο loose όμως. Σου πω τώρα τι είναι loose. Τους αρέσουν τα loose. Τα loose and full of juice. Δεν έχουμε τυφλό, εντάξει. Δεν έχουμε τυφλό, αλλά δεν νομίζω να το χρειαστούμε. Είναι πολύ πιο steep από ό,τι βλέπετε στη κάμερα. Believe me. Climb every mountain. Boil every stream. Follow every river. Ξέχασα τα λόγια. Τι abandoned trail είναι αυτό, ρε. Αυτό δεν είναι trail, αυτό είναι trail recon. Άντε κάνει λίγο το branch. Well, I came here first time with my wife about 11 years ago, and let me tell you, we fell in love. We've been coming here every summer ever since. Αν δεν έχετε ιδέα για την πράγμα μιλάω, απλά γνωρίστε το γάμο το σπίτι σου. Τι είναι αυτό? Δεν έχει, καλά πάμε ρε. Ρε, το έχω κάνει αυτό ρε. Έχω έρθει εδώ ρε. Όλα τα έχεις κάνει γάμο. Όλα τα έχω κάνει, όλα τα έχω εξερευνήσει. Όλα τα σφάζω, όλα τα μαχαιρώνω. Άμα σκεφτήκατε ποτέ ότι έχετε χαθεί, χαχαχα, φακιχα. Δεν έχετε χαθεί μέχρι να έρθει εδώ. Άμα ξεκινήσει περπάτημα, δηλαδή σε κανένα τρίωρο θα βρεθεί σε κάποια φάρμα. Δεν, ναι, είσαι, δεν θα πεθάνει. Ναι, ναι. Κάποιο βόδι θα δει μπροστά σου. Και μάλλον θα κρατάει Mitsubishi L200. Αλλά ναι. Εντάξει, εδώ παίζει να μην έχει περάσει το έλκυθρο το χειμώνα, να ξέρει. Εντάξει, μου χαρέσουν κάτι τέτοια. Σιγά με τρυπήσουμε κανένα λάστιχο από το πλάι. Δεν τρυπάμε λάστιχα. Όχι τίποτα, γιατί η ρεζέρβα δεν είναι 33 inch. Είναι 10 inch, λες και είναι πίτσα. 23 inch. Να σου γάμισω. Πού σωστά πάμε. Δεν ξέρω ρε φίλε, έχω αρχίσει να έχω τις αμφιβολίες μου. Δεν σου πω ψέματα. Ναι. Μπήκαμε από εδώ. Ναι. Και τώρα είμαστε εδώ. Mm-hmm. Και πάμε εδώ. Μάλιστα. Χλωμό. Ο Θεός και η ψυχή μας. Για να κατεβούμε να κάνουμε λίγο trail recon. Εντάξει, θα περάσει, αλλά δεν ξέρω αν πάει κάπου. Και μετά αυτό μπορούμε να τα ανεβούμε μετά. Ναι, ρε, ναι, ναι, σίγουρα. Το GPS τι λέει, ρε. Το GPS λέει από εδώ. Από εδώ λέει το GPS. Ναι. Μου φαίνεται να έχει κανένα αιώνα να περάσει. Ναι, ναι, πλάκα, πλάκα. Λοιπόν, ο Θεόδωρος επιμένει ότι αυτός ο δρόμος καταλήγει κάπου.
και πήγε να φέρει το αυτοκίνητο. Δεν είμαι τόσο σίγουρος, αλλά έχουμε όλη την ημέρα μπροστά μας. Why not? Θα δούμε πώς θα καταλήξουμε. Όχι. Ναι, δεν το πολύ βλέπω το. Γαμώ το σπίτι μου. Άρα, πέος. Πέος. Adventure. Όλα αυτά έρχονται με το adventure. Να κάνουμε. Θες περιπέτεια, θα φας και πέο. Έτσι πάει. Αυτό το μέρος είναι ένας λαβύρινθος, φίλε. Με παραπάνω διακλαδώσεις από το London Underground. Αυτή τη στιγμή ο Θεόδωρος ψάχνει άλλο εναλλακτικό ρουτ. Μα πρέπει να πάμε λίγο πίσω. Από εκεί. Ναι, από εκεί που ήρθαμε. Ναι. Και να δοκιμάσουμε κάτι άλλο. Οκ. Okay. Νομίζω το έχουμε. Χειμερινή μάντρα οικογένειας ενθάρχη μακαρίου του τρίτου. Α, έτυρε. What? Τι είναι αυτό? Ξέρω, καμιά τέντα που έμεινε ο μακάρι. Χειμερινή μάντρα οικογένειας εθνάρχη μακαρίου. Τι, ότι είχε εξοχικό εδώ βάζει? Θα το διερευνήσω, με συγχωρείτε λίγο. Τι λες τώρα, ρε? Ότι τι? Σαν κρυσφύγετο μου κάνει, ρε Θεόδωρε. Αυτό πραγματικά δεν το περίμενα. Και είναι ψηλοδιατηρητή, αλλά μύρισε λίγο το καινούριο το ξύλο. Ναι, ρε. Αυτό δεν το περίμενα. Θα το σκάψεις λίγο εδώ να ψηλώσει. Ναι, να το κάνεις και ένα διόρφο. Το κάνεις διερμπινή. Να βλέπει απέναντι εδώ το θέα. Και τζάκι εκεί, κύριε. Δεν είναι τζάκι. Μπορεί να άρχισε σαν τζάκι, αλλά τώρα είναι παράθυρο. Το είδαμε και αυτό πάντως. Ξερευνήσαμε. Δεν ξέρω, ρε φίλε. Μάντρα λέει. Μπορεί να είχαν τα πρόβατα τους εδώ, δεν ξέρω. Αλλά είναι του μακάριου, δηλαδή είναι piece of history πλέον. Το μάθαμε και αυτό. Οπότε μετά από περαιτέρω διάβασμα εδώ στη Λεζάντα, ήταν εδώ που κρατούσαν τα πρόβατα το χειμώνα. Δεν μέναν μέσα οι άνθρωποι, γι' αυτό είναι τόσο μικρό. Which makes perfect sense. Οπότε είναι για πρόβατα, τα οποία είναι αρκετά πιο κοντά από το 1.87 που είμαι εγώ και το 1.86-87 που είμαι ο Θεόδωρος. Φανταστείτε πρόβατα σε αυτό το size. Το βρήκαμε το διαδρομάκι. Ακόμα δεν έχουμε μπει, αλλά... Είμαστε στο σωστό δρόμο. Είμαστε στο σωστό δρόμο. Αμήν Παναγία. Ο επιμένων νικά πούστιδες. Fortune favors the Land Rover. Θες να μου πεις λίγα λόγια για αυτή τη διαδρομή για να ακούσουν και οι viewers? Θα περάσουμε από ακόμη 2 ή 3 γεφυράκια πάνω από το... Θες να μου πεις λίγα λόγια για αυτή τη διαδρομή? Θα περάσουμε από ακόμη 2-3 γεφυράκια όπως αυτό που περάσαμε τώρα, ναι. Και μετά θα ξεκινήσουμε να ανεβαίνουμε προς τον Κίκο, ναι. Ή Τζίκο. Το μοναστήρι του Τζίκου. Ναι. Και όσο ανεβαίνουμε τόσο πιο ωραία θα γίνεται αυτή η διαδρομή. Θα έχει τεράστια βουνά, γκρεμούς, δέντρα. Είναι όμορφη η διαδρομή. Και θα σας αρέσει νομίζω. Και δεν μου λες βγαίνει κατευθείαν στο μοναστήρι? Πού βγαίνει, πού τελειώνει? Λίγο πιο κάτω από το μοναστήρι. Okay. Μια χαρά. Θα προσκυνήσουμε. Άμα φτάσουμε με το Land Rover, ναι. Θα άναβα ένα κεράκι εγώ. Θα αφήσουμε και ένα εκατοστάρι της εκκλησίας. Θα αφήσουμε ένα εκατοστάρι, ναι. Αντί για βενζίνα το βάλουμε εκεί, γιατί όχι.
εδώ βλέπετε γιατί θα μιλάμε, είμαστε στα όρια κρατικού δάσους Πάφου, κοιλάδα του Ρουδιά, έκταση 8.720 hectares. Και αυτή είναι η θέα, φίλε. Εντάξει. Άλλη φάση. Μια κάτσε ρε Κρίς να βγάλω και μια φωτογραφία εδώ. Ναι, yeah, ωριμώσεις θες, δεν υπάρχει θέμα. Εντάξει, εδώ πάει. Όπως και να το κάνεις. Πάει μια φωτογραφία. Να, η κοιλάδα από κάτω. Είμαστε στο λευκοσιάτικο μέρος του δασακίου της Πάφου, από εκεί και δεξιά. Από εκεί είναι η Πάφος, από εδώ είναι η Λευκοσία. Είμαστε, βλέπουμε ψιλοβόρεια αυτή τη στιγμή. Αν πούμε ότι το θρόνι είναι στα βόρεια από εδώ που είμαστε, τότε ναι, από εκεί είναι ο Ακάμας, ας πούμε. Από εκεί είναι η Κερίνια, κατεχόμενη Κύπρος κτλ. Και από εκεί είναι η Λευκοσία. Να έχετε και το μάθημα της γεωγραφίας σας, να μην νομίζετε να σας αφήσω έτσι. Κάτι παράγκες πρέπει να είναι του... Γήπεδο νομίζω, κάτι... Δεν ξέρω, αυτές είναι τουαλέτες, αυτά εδώ δεν ξέρω. Εστιατόριο. Ας πάνω, του Κίκου είναι τέλος πάντων το όλο κατασκευασμά. Nice. Ωραία διαδρόμη. Νομίζω προβλέπετε πλέον, ναι. Έχουμε δουλέψει σκληρά. Ναι, έχουμε, θα ταΐσουμε και το Land Rover έτσι. Και εμείς και το Land Rover, ναι. Έχουμε δουλέψει σκληρά. Ναι, νομίζω εκεί θα βγάλω και το τελευταίο κομμάτι αυτού του βίντεο. Εντάξει, ναι. Να δείξουμε και στα παιδιά από την Ελλάδα τι εστί κλέφτικο. Okay. Γιατί αν και το ανακαλύψαν οι κλέφτες και οι αρματολοί, εμείς το τρώμε παραπάνω. Ναι. Πιστεύω. Θα το εξακριβώσω και θα σας πω, αλλά νομίζω θα σας δείξω και το κλέφτικο πριν κλείσουμε αυτό το βίντεο. Οπότε, ναι. Ευχαριστώ. Ήρθε το hors d'oeuvre, Θεόδωρε. Το ποιο? Το hors d'oeuvre. Το ρεχτικό. Ήρθε. Mix that shit. Μας αξίζει. Έχουμε παραγγείλει αρνί σούβλα και δύο κλέφτικα. Πεινάμε πολύ. Καλή μας όρεξη, αδερφέ. Καλή μας όρεξη, έτσι να αδειάσουν οι αρτηρίες. Θα πούμε στο επόμενο. Γεια σας, φιλάκια.